Ας βρεθούμε με την νοσταλγική φαντασία μας στην προσεισμική Ζάκυνθο. Ας πούμε πως φτάσαμε με το πλοίο ένα κυριακάτικο πρωινό, τη στιγμή που τα καμπαναριά με τα νταντελωτά ακόρτα τους ξεχύνουν στον αιθέρα την φαντασία της αρμονίας τους. Προχωρούμε στη Στράτα Μαρίνα με τις υγρές πλάκες που δεν στέγνωσαν ακόμη από τα δάκρυα της νύχτας. Έχουμε το πρώτο συναπάντημα με ένα ματζετά που διαλαλεί τα φιώρα του, με τη μακρόσυρτη φωνή που τόσο συντεριάζει με τα κόρτα των καμπαναριών. Το τζατζαμίνι κυριαρχεί ανάμεσα στα άλλα λουλούδια. Φτάνουμε στον άμμο και τώρα χαϊδεύουν τα αυτιά μας από κοντά οι καμπάνες του Αγίου, του πολιούχου του νησιού. Στρίβουμε δεξιά και περνώντας κάτω από τους ευκαλύπτους του άμμου διασχίζουμε το καντούνι και σταματούμε στο πλάτωμα της Φανερωμένης. Το ιστορικό πλάτωμα, τριγωνικό, απλό, απέριτο, θαρής φλωρεντινό. Το ίδιο απέριτο το εξωτερικό της περίφημης εκκλησίας της Φανερωμένης. Αφήνοντας τη Φανερωμένη, ξανακατεβαίνουμε στον άμμο. Ο άμμος είναι μια λαϊκή συνοικία με ανοιχτόν ορίζοντα που αγναντεύει τη θάλασσα ανάμεσα από τις κολόνες του και από την απέναντι δενδροστοιχεία. Ο άμμος, περίφημος για τις αρέκες του και τις βαρκαρόλες του. Γαλατρίας
ερχόταν κρυφωμένη, χαίρο και ελευθεριά, χαίρο και ελευθεριά. Πώς ξεχαστήκαμε, αλήθεια, με τις αρέκες και μας πήρε το απόγευμα. Μα δεν είναι μόνο το τραγούδι που μας κράτησε ώρες ολόκληρες. Οι ίδιοι οι άνθρωποι που τραγούδησαν μας είπανε και 1002 πράγματα για μάντσιες και παλιές ιστορίες. Τύποι κι αυτοί μας μίλησαν για άλλους, παλαιότερους τύπους. Πώς να αφήσεις λοιπόν τούτη τη συντροφιά, την πνευματώδη και καλλιεργημένη, που διατηρεί άσβηστο και αδιάπτωτο το τοπικό χρώμα? Περπατώντας ανάμεσα στα καντούνια, φτάνουμε στην πλατεία Ρούγα, τον ονομαστό αυτό δρόμο με τις επιβλητικές κολονάδες και τα παμπάλαια σπίτια του. Εδώ η ατμόσφαιρα είναι μεσαιωνική. Πόσα δεν έχει να μας διηγηθεί ο κεντρικός αυτός δρόμος στη διαδρομή της ζωής του, που κράτησε 5 αιώνες. Γιόστρες, μεγαλόπρεπες λιτανίες, διαμάχες αρχοντολογιού και ποπολάρων, συναπάντημα Ανατολής και Δύσης, παράφορες εκδηλώσεις σε κρίσιμες καμπές της τοπικής ιστορίας. Αφήνοντας την πλατεία Ρούγα, περνάμε στο Στενόφορο και το Πλατήφορο και φτάνουμε στην πλατεία της Ελευθερίας, παλαιότερα Αγίου Μάρκου. Ο ήλιος γέρνει στη δύση του και η πλατεία πλημμυρίζει από κόσμο. Κάτω από το ρολόι της πλατείας αναπαύονται τα λείψανα του Διονυσίου Σολομού και ένα γύρο υψώνονται τα παλιά αρχοντόσπιτα που κλείνουν αληθινούς καλλιτεχνικούς θησαυρούς. Η πλακόστρωτη πλατεία ανασταίνει θύμησες αιώνων. Εδώ, το 1797, καταργήθηκαν οι τίτλοι με το κάψιμο της Χρυσοβίβλου των Ευγενών. Εδώ παραστάθηκαν οι καλύτερες ομιλίες και μασκαράτες του καρναβαλιού. Εδώ έγιναν λαμπρές και πολυτάραχες εθνικές και πολιτικές εκδηλώσεις. Η παρακάτω πλατεία έχει και αυτή τα θέλγητρά της και την ιστορία της, με το θέατρο και το άλλο καζίνο, με τον Αγίο Νικόλαο του Μόλου και το μεγάλο ολόσωμο άγαλμα του Σολομού. Την ομορφιά όμως και τη μυστικοπάθεια που ξυπνούν τα παλιά πράγματα τη βρίσκεις μόνο στην άλλη πλατεία, με τον τάφο του Σολομού. 2 βήματα από τούτη την πλατεία υψώνεται το βενετσιάνικο κτίριο που στεγάζει το Μεταβυζαντινό Μουσείο και το Αρχαιοφυλακείο. Απέναντι οι Αγίοι Πάντες με τους ωραίους πίνακες του Ηλία Μόσκου και του Νικόλαου Καντούνη. Τι να πεις όμως για το πανύψηλο αγκοναρένιο καμπαναριό τους? Το βράδυ ανηφορίζουμε προς την παλιά Βρύση και ξαποσταίνουμε στο πεζούλι της Πικριδιώτισσας. Τα μπουγαρίνια με το βαθύ και μεθυστικό άρωμά τους μετουσιώνονται σε ονειροπόληση. Με το βγάλσιμο του φεγγαριού η ονειροπόληση μας πλημμυρίζει. Τα φιώρα, το φεγγάρι, το μισοσκότεινο καντούνι, η ξεφτισμένη και χορταριασμένη τείχη, τα παμπάλαια σπίτια, το καλδερίμι της γειτονιάς, κάποιο σιγανοτραγούδισμα μιας κοπέλας που δεν φαίνεται. Αλλά όλα αυτά που τόσες φορές τα είδαμε, τα ακούσαμε και τα ζήσαμε, συνθέτουν την ιδανική ατμόσφαιρα που χαρίζει, πράγμα παράξενο, μια κάποια ψυχική αυτάρκεια στον Ζακυνθινό. Από το κάστρο κατεβαίνει το μαϊστράλι, ποτισμένο με τη μυρωδιά των πεύκων. Τα φώτα της πολιτείας τρεμοσβήνουν και η θάλασσα ήσυχη στάθηκε να φουγκραστεί τη νύχτα. Περνώντας ανάμεσα από περιβόλια και καντούνια, θα κατηφορήσουμε πάλι προς την πόλη. Η ώρα περνάει. Ο κόσμος αραιώνει στις πλατείες, στα καφενεία, στο πόρτο.
Περιμένουμε να ερημώσουν οι δρόμοι από διαβάτες για να κάνουμε την καντάδα μας. Απόψε η Πανσέλινος μας σιγοντάρει για το τραγούδι μας. Το μάθανε πολύ πως θα βγούμε απόψε για καντάδα και όλοι μας περιμένουν. Το ρολόι του φόρου χτύπησε 2 τα μεσάνυχτα και το φεγγάρι έσκυψε να ακούσει τη σερενάδα μας. Οι γρίλες μισανοίγουν με προσοχή. Νύχτα γεμάτη θαύματα, νύχτα σπαρμένη μάγια. Οι καντάδες όπασαν, μάκρυναν και έσβησαν τα βήματα μέσα στη νύχτα. Μόνο το τριζόνι ακούεται ασταμάτητα. Μυριάδες άστρα χαμηλώνουν και γίνονται ένα με την πολιτεία, μοναξιά και γαλήνη. Έτσι κοιμώσουν και έτσι ξημερωνώσουν, Ζάκυνθε, με τις καμπάνες και τα λουλούδια σου, με τα τραγούδια και με τα τέτοια σου, και έτσι χαιρόσουν τα πράγματα και τη ζωή. Που άλλοτε ανθίσανε λουλούδια, εδώ που άκουγες τα πιο όμορφα τραγούδια, εδώ απλώθηκε τη σύμφωνα σκοτάδι, όφηκε όνειρα χαθήκανε στον άδει. Μα για το τσάντε μας το πιόρο λεβάτε, το αδικημία το εκτύπησε σκληρή. Αγαπημένοι μου αδερφοί, κουράγιο κάνε, εις Ζάκυνθος μας η χαρά να ξαναβρει. Μ' αυτά τα λαμπερά σου μάτια ζορίζεις τρόνους και παλάτια. Γλυκιά μου Ζάκυνθη παρέμορφη νησιωτοπούλα, μ' αυτή Τώρα δεν ξημερώνει όπως άλλοτε και δεν ανοίγουν τα μπουγαρίνια με το πέσιμο του ήλιου. Οι καταχθόνιες δυνάμεις γκρέμισαν και αφάνισαν τα πάντα. Ο ύπνος σου δεν είναι πια όνειρο αγάπης και λυτρωμού. Η ομορφιά σου σωριάστηκε σε ρήπια και στάχτες. Βαριά μια κούραση τα μάτια μου αργοκλίνει, στις νοσταλγίας μπαρκάροντας τη λάμπερη φρεγάδα. Με φέρνει ο νους μου στο νησί που απλώνει τη γαλήνη, μες του
σε